Αδιαφορώντας για τη γιορταστική ατμόσφαιρα, ο Σκρούτζ τράβηξε σιγά σιγά για το σπίτι του. Το κτίριο που έμενε βρισκόταν στην άκρη ενός στενού, παλιού και σκοτεινού δρόμου. Το παλιό και φθαρμένο διαμέρισμά του ανήκε κάποτε στο συνέτερό του, τον Τζέικοπ Μάρλεϊ. Μόλις έφτασε, ο Σκρούτζ έβγαλε το κλειδί για να ξεκλειδώσει την εξώπορτα. Το ρόντρο της πόρτας βέβαια, αν και μεγάλο, δεν είχε τίποτα το ιδιαίτερα όμορφο πάνω του. Κι όμως, εκείνη τη βραδιά έμοιαζε λουσμένο σε ένα απόκοσμο φως. Ο Σκρούτζ, παραξενεμένος, έσκυψε να το εξετάσει καλύτερα. Και τότε αντίκρισε το πρόσωπο του Μάρλεϊ να τον κοιτάζει. Σκρούτζ, Σκρούτζ. Την επόμενη στιγμή όμως έγινε ξανά ένα κοινό ρόπτρο. Ταραγμένος ο Σκρούτζ και φοβισμένος μπήκε στο διαμέρισμα, μαντάλωσε την πόρτα πίσω του και προχώρησε σιγά σιγά προς τη σάλα. Μόλις μπήκε στο σπίτι, έβγαλε σιγά σιγά το παλτό του για να φορέσει τη νυχτικιά και τις παντόφλες του και να καθίσει μπροστά στο τζάκι. Πάνω στη σχάρα τρεμόσβηναν λίγες αδύναμες φλόγες, ίσα ίσα για να ζεσταίνουν το παγωμένο δωμάτιο. Μόλις κάθισε όμως, ξαφνικά, από τη μεριά της αποθήκης, άκουσε να σέρνονται βαριές αλυσίδες. Ποιος ήμουν, θες να πεις? Ποιος ήσουν λοιπόν? Στη ζωή ήμουν ο Τζέικοπ Μάρλεϊ, ο συνέτερός σου. Δεν με θυμάσαι? Δεν με πιστεύεις, έτσι? Όχι. Τι απόδειξη θα ήθελες για την ύπαρξή μου? Δεν ξέρω. Τι λες γι' αυτό? Τώρα με πιστεύεις? Ναι, σε πιστεύω. Πες, τι θέλεις? Βλέπεις αυτές τις βαριές αλυσίδες? Κάθε κρίκος τους αντιπροσωπεύει και μία άσχημη κουβέντα ή πράξη της ζωής μου. Όλα αυτά θέλω να τα σκεφτείς πολύ σοβαρά και να κοιτάξεις και τη δική σου ζωή. Σκρούτζ, ήρθα να σε προειδοποιήσω. Έχεις ακόμα μία ευκαιρία να γλιτώσεις από τη δική μου μοίρα. Θα έρθουν 3 πνεύματα. Το πρώτο όταν το ρολόι χτυπήσει 1. Το δεύτερο στις 2 και το τρίτο όταν το ρολόι χτυπήσει 3. Αυτή είναι η τελευταία σου ελπίδα. Και με τα λόγια αυτά, ο Μάρλεϊ έφυγε για να συναντήσει τα άλλα φαντάσματα που περιπλανιούνται ασταμάτητα στις ομίχλες της αιωνιότητας. Εξαντλημένος ο Σκρούτζ έπεσε ντυμένος στο κρεβάτι του και αποκοιμήθηκε αμέσως. Ωστόσο, ήταν ακόμη σκοτάδι όταν ξύπνησε ο Σκρούτζ. Νόμισε πως το ρολόι είχε σταματήσει. Θυμόταν όμως ότι έπεσε να κοιμηθεί μετά τις 2. Το ρολόι εκείνη τη στιγμή χτύπησε 1 ακριβώς. Αμέσως
μία λάμψη δυνατή πλημμύρισε την κρεβατοκάμαρα. Ο Σκρούτζ ανασηκώθηκε και είδε μπρος του μία περίεργη οπτασία. Είχε το ανάστημα, το πρόσωπο και τα χέρια μικρού παιδιού. Από τον ώμο, πάνω από το λευκό χιτόνιό της, κρεμόταν μία γυρλάντα λιόπρινο, σύμβολο του χειμώνα. Ο Σκρούτζ φοβήθηκε μήπως πέσει, αλλά το πνεύμα τον ενθάρρυνε να πετάξει μαζί του πάνω από στέγες και αγρούς. Και όταν έφτασαν σε μία μικρή επαρχιακή πόλη, είχε πια ξημερώσει. Μα εδώ, πέρα στα παιδικά μου χρόνια. Τότε θα ξέρεις τον δρόμο για να έρθει εδώ, έτσι δεν είναι? Θα μπορούσα να τον βρω με κλειστά τα μάτια. Κι όμως, δείχνεις να έχεις χάσει ακόμα και τη γη που έχεις εδώ τότε. Ύστερα, βάδισαν πάνω στο χιονισμένο δρόμο. Ο Σκρούτζ αναγνώρισε την κάθε αυλόπορτα, το κάθε στήλο και το κάθε δέντρο. Όταν κάποια στιγμή φάνηκε από μακριά μία μικρή πόλη με το παζάρι της, τη γέφυρα, την εκκλησία της, τα κτίρια της, ακόμα και το φιδογυριστό της ποταμό. Παντού συναντούσαν φυσιογνωμίες γνωστές. Καθώς περπατούσαν, τους είδαν όλους. Ο Καρβουνιάρης ήταν εκεί, με τις μουτζούρες του και βοηθούσε τους καστανάδες να ανάψουν τη φωτιά. Ένας καστανάς, μάλιστα, έδινε στους περαστικούς τα μεγάλα και ζεστά κάστανα να τα γευτούν. Τι νόστιμα! Η Λουλουδού, πάντοτε χαρούμενη, κρατούσε το πολύχρωμο καλαθάκι της και έκοβε βόλτες γύρω-γύρω, προσφέροντας τα λουλούδια. Ακόμα και η καημένη Ζητιάνα περίμενε υπομονετικά την ελεημοσύνη των συνανθρώπων της. Από τη μεριά τους, οι μπακάλισσες με τα καλούδια τους προσπαθούσαν να κερδίσουν και αυτές το μεροκάματό τους. Η ξερνιασιά όμως ήταν κι αυτή εκεί και έκανε παρέα στα μικρά αγοράκια που έπαιζαν τι άλλο με βόλους. Τι καλά, τι όμορφες εικόνες! Μα να, και οι μικρές δεσποινίδες. Και αυτές εκεί, όλο καμάρι, να δείχνουν τα όμορφα χτενίσματά τους και τα καινούρια καλοραμένα τους ρούχα. Και όλα αυτά σε μία γειτονιά πεντακάθαρη, χάρη στη σκληρή δουλειά των φιλότιμων οδοκαθαριστών.
ρώτησε μάλιστα με τα ονόματά τους, αλλά κανείς δεν του απάντησε. Είναι δάφιο, δεν σε πω. Είναι μονοσκιές, όσο υπήρξαν. Ο Σκρούτζ όμως χάρηκε πολύ που ξαναείδε φίλους και γνωστούς από τα νιάτα του. Και τούτη χαρά ήταν πρωτόγνωρη για αυτόν.